Hello, τι έγινε, καλά, φατσικάνε. Να πάμε ρε παλικάρια λιγάκι.
Επάνω. Άρου. Πάρε σε αστέρ. Άρου. Επάνω. Άρου. Παραπάνω. Άρου. Εθνικός ύμνος. Επάνω. Άρου. Παραπάνω. Άρου. Σημαία στο κέντρο. Πλήγα ελεύθερο. Από. Καλυψείτε. Είμαι ένας. Ευλόγησον
ο το ευσεβέσιμον έθνος εξαιρετικός
αγαπήσας και καλέσας τούτο είναι δοξάσει τον όν απέστειλε στον κόσμο σωτήρα και μικροτήμων γεννήσου Υιών, πρόσεξε τα συγκεντρίνους ημών εντεύξεις εν τη ώρα ταύτη, ενή η νεοσύλληπτη οπλίτε, βλαστή του λαού σου μέλος είναι των όρκων του Έλληνος, οπλίτη και αξίωσον αυτούς, τηρήσει επακριβώς των όρκων τούτων και τείχος ο χειρών αποτελέσαι το έθνος ημών. Κατάστασον αυτούς, Κύριε Θεός ημών όργανα, της ειρηνοδόρου βουλής σου και περίσσωσε διαπαντός εν ειρήνη, πρεσβείες της Αγίας Ουστρός, υπερμάχου στρατηγού του γένους ημών, ή να και τούτο δοξάζεται το πάντιμον και μεγαλοπρεπές όνομά σου, εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σε ο Θεός και η ελπίσιμο δόξα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νίκαια ή και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Δέσποτα Άγιε ευλόγιος. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, της πρεσβείας Παναχράτου και Πανανομαγίας της Μητρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζωτιού Σταυρού προστασίας των Παμεγίστων ταξιαρχών, οικεσίας του Τιμίου Εδόξου προφήτη προδρόμου του Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Εδόξων Αποστόλων, του Αγίου Πατρός ημών Νικολάου της Κοκουμήρου της Ηλικίας του Αματουργού, του Αγίου Εδόξου Μεγαλομάρτυρου, Γεωργίου Τροπεοφόρου, του Αγίου Εδόξου Μεγαλομάρτυρου Δημητρίου του Μυροβλήτου, του Αγίου Εδόξου Νεομάρτυρος Αναστασίου του Ναυπλιαίου των Αγίων και Δικαίων Θεοπαθόρων Ιωακήμ Γιάννης και Παύλων των Αγίων, ελεησέ και Κέντρο, προφησόρ και λίγες λέκτορ. Καλή, θείτε. Ατέ, νες. Επόμενο, έρν. Πάρε σε αστέ, έρν. Γύρω να βρίσκω. Νεοσύλλευτη, υψώσατε τη δε, τσακ. Υψώσατε τη δε, τσακ! Ορκίζομαι! Υπακοή στο Σύνταγμα! Τους νόμους! Και τα ψηφίσματα του κράτους! Υποταγή στους ανωτέρους μου! Υποταγή στους ανωτέρους μου! Να εκτελώ προτίμως! Και άνευα τη λογίας! Τα διαταγάστων! Να υπερασπίσω! Με πίστη και αφοσίωση! Μέχρι της τελευταίας ρανίδος! Του αίματος μου! Τα σημαίας! Να μην σας εγκαταλείπω! Μη δεν αποχωρίζομαι! Ποτέ από αυτόν! Να φυλάτω δε ακριβώς! Τους στρατιωτικούς νόμους! Και να διάγω εν γέννη! Ως πιστός και φιλότιμος στρατιώτης.
Αντές! Επάνω! Άρου! Νεοσύλλεκτοι, καλή, στείλε. Αντές, είμαι ανάμεσα. Αποχώρηση Ιερού Ευαγγελίου. Κέντρο, προσοχή. Τις 2013 στο Μεσό. Πριν από λίγες στιγμές, δώσατε την ιερή υπόσχεση του Έλληνα στρατιώτη προς την πατρίδα, μπροστά στο Ιερό Ευαγγέλιο και την έδοξη σημαία μας. Παρουσία των εκπροσώπων της Εκκλησίας, της Πολιτείας, του στρατού και των συγγενών σας. Εισήλθατε έτσι και επίσημα στην οικογένεια του ελληνικού στρατού, της οποίας αποτελείται πλέον πολύτιμα μέλη και η οποία σας υποδέχεται και σας αγκαλιάζει με αγάπη. Η σημερινή ημέρα αποτελεί ένα σημαντικό σταθμό στη ζωή σας. Συμπεριληφθήκατε στους εκλεκτούς της πατρίδας και αναλάβατε την ιερή υποχρέωση να υπερασπίσετε, αν αυτό απαιτηθεί, το υπέροχο αγαθό της ελευθερίας, καθώς και τα ιερά και όσια που μας παρέδωσαν οι αμέτρητοι ήρωες και μάρτυρες του ελληνικού έθνου. Ως συνεχιστές της έμμης ιστορίας του ελληνικού στρατού και του όπλου, του μηχανικού και του πεζικού, επομίζεστε σοβαρές ευθύνες. Απαιτείται να καταβάλλετε έντονη προσπάθεια ώστε το συντομότερο δυνατό να καταστείτε ικανή για την εκπλήρωση της κοινής αποστολής. Για να επιτευχθεί αυτό απαιτείται ενσυνείδητη πειθαρχία και άκρια εκπαίδευση. Πλέον της άλλης εκπαίδευσης θα πρέπει να σας διακρίνει η λεβεδιά, η θέληση και η υπευθυνότητα. Στην προσπάθειά σας θα βρείτε οδηγούς και συμπαραστάτες, όλα ανεξαιρέτως τα στελέχη καθώς και τους παλαιότερους συναδέλφους σας, οι οποίοι θα σας βοηθήσουν σε οτιδήποτε απαιτηθεί. Νέοι πολίτες, σήμερα επί πατρίδα μας αντιμετωπίζει σημαντικές δυσκολίες, εσείς καλείστε να συμβάλλετε στη δημιουργία συνδικών ασφάλειας και ειρήνης, ώστε να επιτευχθεί η επιτυχής εξέλιξη των εθνικών σκοπών και στόχων για την πρόοδο και την οικονομική ευημερία της πατρίδας μας. Καταστείτε συνεχιστές της έμμης της ιστορίας μας και αναπτύξτε μεταξύ σας τα φαίνοντα και γίνες αισθήματα αγάπης, συναδελφοσύνης και αλληλοβοήθειας. Παραμερίστε αυτά που ενδεχόμενα σας χωρίζουν και βρείτε αυτά που σας ενώνουν. Στο κέντρο του εκπαιδεύσεως σας δόθηκαν βασικές γνώσεις, τις οποίες θα συμπληρώσετε στις μονάδες εκστρατείας για να γίνετε άριστοι μαχητές και να υπερασπίσετε την πατρίδα. Σας προτρέπω λοιπόν να συμμετέχετε με ενθουσιασμό και ενδιαφέρον σε κάθε εκπαιδευτική δραστηριότητα. Με την βεβαιότητα ότι θα φανείτε αγκάσιο των λογικών του έθνους, ότι θα τιμήσετε τον όρο γνώσεων και ότι θα καταβάλλετε κάθε δυνατή προσπάθεια για την επάυση της πολιτικής ισχύως και δημότητας του στρατού μας, σας καλώ να αναγνωρίσουμε. Ζήτω το έθνος! Ζήτω! Ζήτω ο στρατός! Ζήτω! Ζήτω το μηχανικό! Ζήτω! Ζήτω το πεζικό! Ζήτω! Σημαία. Στρατού,
υποστράτηγο κύριο Μανώλη Νικόλαο, προς τους νεοσύλλεκτους και τους συγγενείς τους. Θεοφιλέστατε, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κύριε Δήμαρχε, κύριοι εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης, κύριοι εκπρόσωποι των σωμάτων ασφαλείας και λοιπών αρχών, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί αξιωματικοί και οφείλες, αγαπητοί γονείς, νέοι στρατιώτες. Ως εκπρόσωπος του Γενικού Επιτελείου Στρατού, μεταφέρω καταρχήν τους θερμούς χαιρετισμούς του κυρίου Αρχηγού προς όλους τους παριστάμενους, ιδιαίτερα στους νεοσύλλεκτους στρατιώτες και την διαβεβαίωσή του προς τους γονείς ότι το κύριο μέλημα της στρατιωτικής ηγεσίας είναι η υγεία, η ασφάλεια των στρατευμένων και η ομαλία μεταξύ τους στη στρατιωτική ζωή. Νεοσύλλεκτοι οφείλες, από αρχαιοτά των χρόνων οι Έλληνες νέοι, εντασσόμενοι στις κάτσεις του στρατεύματος, έδραναν υπομορφή όρκου την κορυφαία προς την πατρίδα υπόσχεση για την τήρηση των νόμων της και την μέχρι σε σκάτω την περάσπιση της. Ο όρκος δεν αποτελεί μόνο ηθική δέσμευση προς την πατρίδα, αλλά και αόρατο δεσμό με όσους περασπίστηκαν ακόμη τις αξίες του ελληνισμού κατά την τρισχιλιετή ιστορική πορεία του. Η κατάταξή σας στις τάξεις του ελληνικού στρατού αποτελεί μια συναλλακτική υποχρέωση, αλλά οι ευσυνείδητοι και οι ελεύθεροι πολίτες, όπως είστε και εσείς, πρέπει να τη θεωρούν ύψιστη τιμή και δικαίωμα, διότι τους δίνει τη δυνατότητα να υπερασπιστούν το σημαντικότερο αγαθό του ανθρώπου, την ελευθερία του. Για την εδραίωση του αισθήματος ασφάλειας των Ελλήνων πολιτών, που αποτελεί απαραίτητη προϋπόθεση προόδου και ευημερίας, και την ανάπτυξη του ρόλου της Ελλάδας στο σημερινό ευρωπαϊκό και παγκόσμιο περιβάλλον, το Γενικό Επιτελείο Στρατού καταβάλει κάθε δυνατή προσπάθεια για τη διατήρηση ετοιμοπόλεμου στρατού με άρεσα εκπαιδευμένο προσωπικό και εξοπλισμένο με σύγχρονα οπλικά συστήματα και μέσα, τα οποία πρόθυμα μας παρέχει η πολιτεία με την ομόφωνη συγκατάσταση του ελληνικού λαού. Βασικό παράγοντα της μαχητικής μας ισχύως αποτελεί το προσωπικό, για το οποίο το Γενικό Επιτελείο Στρατού επιδεικνύει ιδιαίτερη μέρημνα τόσο για την εκπαίδευσή του, όσο και για τις συνθήκες διαβίωσης και υπηρεσίας στο στρατό. Να είστε βέβαιοι ότι στο πλαίσιο αυτό θα αποτελείτε το κέντρο του ενδιαφέροντος των αξιωματικών και των διοικητών σας, οι οποίοι προσβλέπουν σε εσάς για την εκπαίδευση της αποστολής των μονάδων τους. Τα προβλήματα που θα αντιμετωπίσετε στους λίγους μήνες της θητείας σας ίσως να είναι αρκετά. Δυσκολίες στην προσαρμογή σας σε ένα στρατιωτικό τρόπο ζωής διαφορετικό από αυτό που έχετε συνηθίσει, μακριά τους αγαπημένους σας, όπως επίσης και δυσκολίες στις σχέσεις σας με τους άλλους στρατεύσιμους και ανωτέρους σας. Φανείτε δηλαδή σε όποια δυσκολία προκύψει κατά τη διάρκεια της θητείας σας και συμβάλλετε ενεργά στην αντιμετώπιση και στη λύση της. Η βελτίωση των συνθηκών του στρατού εξαρτάται από όλους μας. Οι γονείς των νεοπαρουσιαστέντων στρατιωτών να έχουν απόλυτη εμπιστοσύνη στη στρατιωτική ηγεσία και τους διαβεβαιώ ότι οι διοικητές, στους οποίους θα υπαχθούν οι νεοσύλλεκτοι, θα ενδιαφέρονται για τα προβλήματά τους όπως οι πραγματικοί γονείς. Μπορείτε να απευθύνεστε προσωπικά, τηλεφωνικά ή έγγραφα στο διοικητή του παιδιού σας, που είναι αναποδιότερος όλων. Να έχετε εμπιστοσύνη και να μην διστάζετε να τον ενημερώσετε και να συνεργαστείτε μαζί του για οποιοδήποτε πρόβλημα απασχολεί εσάς ή το γιο σας. Επιθυμούμε αυτή την επικοινωνία ώστε να γνωρίσουμε καλύτερα τα παιδιά σας και να τα διοικήσουμε σωστά, επιλύοντας ταυτόχρονα κάθε τους πρόβλημα έγκαιρα και αποτελεσματικά. Νέοι στρατιώτες, κληθήκατε να προσφέρετε τις πολύτιμες υπηρεσίες σας στην πατρίδα και να συμβάλλετε στην προάσπιση της ελευθερίας και της ανεξαρτησίας της. Δείξτε ενεργή συμμετοχή στην εκπαίδευση, ενδιαφέρον και υπευθυνότητα καθ' όλη τη διάρκεια της θητείας σας. Φανείτε δυνατή σε όποια δυσκολία προκύψει και συμβάλλετε ενεργά στην αντιμετώπιση της. Να τηρείτε με ευλάβεια τον λόγο του προλίου που δώσατε και να ανταποκριθείτε με ζήλο στην ύψιστη τιμή που αποτελεί η υπηρεσία προς την πατρίδα. Σας εύχομαι καλή στρατιωτική θητεία. Αποχώρηση επισήμων. Κέντρο. Προσοχή. Επάνω.